Συμμετείχε ενεργά στον αντιδικτατορικό αγώνα ως φοιτητής. Άσκησε τη δικηγορία από το 1971. Διετέλεσε επιστημονικό συνεργάτης στον τομέα ποινικού δικαίου της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών από το 1976 έως το 2012. Ήταν ενεργά παρόν σε όλους τους πολιτικούς, κοινωνικούς και ιδεολογικούς αγώνες της γενιάς του. Από τα πρώτα χρόνια της σταδιοδρομίας του, ανέλαβε υποθέσεις και δίκες που διεκδίκησαν έναν ιδιαίτερο ρόλο στην πολιτική και κοινωνική ζωή του τόπου. Ορισμένες αναγνωρίζονται και ως ιστορικές. Υπερασπίστηκε στη μακριά διαδρομή του χιλιάδες απλούς ανθρώπους αλλά και ιστορικά πρόσωπα. Συμμετείχε ενεργά στον αντιδικτατορικό αγώνα ως δικηγόρος. Υπερασπίστηκε κυρίως διωκόμενους φοιτητές που ζητούσαν ελεύθερες εκλογές στους φοιτητικούς συλλόγους. Στις δίκες αυτές και στο χειρισμό τους, πολλοί αποδίδουν τη γενεσιουργό αφετηρία της εξέγερσης των φοιτητών το 72 με 74. Συνελήφθη κατά τη διάρκεια των δικών, κακοποιήθηκε και τελικώς φυλακίστηκε για 5 μήνες στο ΕΑΤΕΣΑ ως προτεργάτης της φοιτητικής αναταραχής. Συμμετείχε στις δίκες για το έγκλημα του Πολυτεχνείου και κατά των βασανιστών της Χούντας. Από τα φοιτητικά του χρόνια, στρατευμένος στο κίνημα το δημοκρατικό, στους αγώνες του 114 και του 15%. Πέρασε στην αντίσταση κατά της Χούντας και υπήρξε στη μεταπολίτευση σύμβουλος του Δημήτρη Τσάτσου για την αποχουντοποίηση στα πανεπιστήμια. Είχε σταθερή πορεία ως δημοκράτης, ενεργός πολίτης και αγωνιστής. Μπορεί να διαφωνήσαμε μαζί του πολιτικά, πρέπει όμως να αναγνωρίσουμε ότι είναι μια απώλεια ενός ανθρώπου της δημοκρατικής μεταπολίτευσης. Αυτά τα είπε ο Νίκος Φίλης. Πολιτικός και διανοούμενος. Η βαθιά δημοκρατική του αντίληψη και η νομική γνώση του αποτυπώθηκαν σε νομοθετήματα που αποτέλεσαν σταθμούς για το σύστημα της δικαιοσύνης. Κανένας από τους νόμους που επεξεργάστηκε ή συνέταξε δεν εξέπεσε ποτέ σε δικαστήριο. Δίπλα στον Ανδρέα Παπανδρέου. Συμμετείχε στην ομάδα υπεράσπισης του Ανδρέα Παπανδρέου μαζί με τον Ευάγγελο Βενιζέλο, τον Κώστα Λαλιώτη και τον Χρήστο Ροκόφυλλο, πριν και κατά τη διάρκεια της δίκης στο ειδικό δικαστήριο για το βρώμικο 89. Τον υπερασπίστηκε και στα αγγλικά δικαστήρια στη δίκη κατά του γνωστού περιοδικού Time για τη βάναυση προσβολή της προσωπικότητάς του από χυδαιότητες των αντιπάλων του. Είναι η μόνη δίκη που έχασε το επικοινωνιακά πανίσχυρο Time. Νομικός σύμβουλος και διευθυντής του νομικού γραφείου του Ανδρέα Παπανδρέου 1993-1996. Αναφέρει ότι η πιο συγκλονιστική εμπειρία του ήταν όταν στάθηκε δίπλα στον ιδρυτή του Πασόκ ως υπερασπιστής του στις πιο δύσκολες ώρες του. Ορκομοσία Αντώνη Βγόντζα ως νομικού συμβούλου του Ανδρέα Παπανδρέου κατά την τελευταία θητεία του ως Πρωθυπουργού 1993-1996. Νομικός σύμβουλος και προϊστάμενος του νομικού γραφείου του Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου. Όλοι οι σημαντικοί νόμοι της περίοδου και όλα τα μεγάλα έργα υποδομών που ξεκίνησαν τότε φέρουν τη σφραγίδα της νομικής του κατάρτισης, επιμέλειας και ευρηματικότητας. Μεγάλες μεταρρυθμίσεις στη δικαιοσύνη τη δεκαετία του 80, ο Αντώνης Βγόντζας άφησε το αποτύπωμά του στις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που έγιναν στον τομέα της δικαιοσύνης τη δεκαετία του 80. Με τον νόμο 1329 του 83 αναμορφώθηκε το οικογενειακό δίκαιο και αποτέλεσε τομή για την εποχή. Ένας ιστορικός νόμος που δημιούργησε νέα κοινωνικά δεδομένα, κατάργησε την πруήκα, καθιέρωσε την ισότιμη σχέση μεταξύ των δύο συζύγων και μεταξύ πολλών άλλων έδωσε στις γυναίκες το όνομά τους. Οι γυναίκες κρατούν το οικογενειακό τους επώνυμο, ενώ μπορούν να το δίνουν και στα παιδιά τους. Βασικός συντάκτης της νομοθετικής κύρωσης του αεροδρομίου, Ελευθέριος Βενιζέλος. Η νομική προνοητικότητα του Αντώνη Βγόντζα υπήρξε ένα από τα δομικά στοιχεία του έργου. Η προβλεπτικότητα του έργου ήταν θαυμαστή, φάνηκαν το γνήσιο νομικό ταλέντο και η εξαντλητική επιμέλειά του. Ο νόμος του κράτους για την κατασκευή και τη διαχείριση απεδείχθη μοναδικός. Κατόρθωσε να απαλείψει τα εμπόδια που θα μπορούσαν να τινάξουν στον αέρα κάθε στιγμή, από την κατασκευή μέχρι και σήμερα. Συμμετείχε στη σύλληψη και υλοποίηση μεγάλων έργων υποδομής από το 1993 έως το 2004, Διεθνές Αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, πρόεδρος της Επιτροπής Διαπραγμάτευσης, βασικός συντάκτης της νομοθετικής κύρωσης των συμβατικών κειμένων, Αττική Οδός, γέφυρα Ρίου Αντίριου, Εθνική Οδός Αθηνών Θεσσαλονίκης, προαστιακός σιδηρόδρομος στην Αττική, ζεύξη του Μαλιακού Κόλπου,
βασικός συντάκτης του σχεδίου νόμου για τη δημιουργία του νέου διεθνούς αεροδρομίου στο Καστέλι Πεδιάδος, στην Κρήτη 2003-2004. 31 Ιουλίου 1995. Υπογραφή στο Ζάπιο της Σύμβασης Ανάπτυξης Αεροδρομίου Ελευθέριος Βενιζέλος. Συνέβαλε στον εξυγχρονισμό της δικαιοσύνης με συμμετοχή σε πολλές νομοπαρασκευαστικές επιτροπές για την αυστηρή τιμωρία των βασανιστήριων από κρατικά όργανα, για την απλοποίηση της διαδικασίας ενώπιον των μονομελών πρωτοδικείων, για τις αμβλώσεις για την ιδιωτική ραδιοφωνία, για τον οργανισμό των δικαστηρίων, για την παραχώρηση μεγάλων έργων υποδομής, για το αεροδρόμιο των Σπάτων, πρόεδρος της Επιτροπής Διαπραγμάτευσης, για το οργανωμένο έγκλημα, για τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας ως πρόεδρος, για το νέο κώδικα δικηγόρων ως πρόεδρος, για το νέο κώδικα πολιτικής δικονομίας. Βασικός συντάκτης του κώδικα ιατρικής δεοντολογίας 2003-2005. Πρόεδρος της Ειδικής Νομοπαρασκευαστικής Επιτροπής για το νέο κώδικα δικηγόρων, σύμβουλος του αείμνηστου καθηγητή Γεωργίου Αλεξάνδρου Μαγκάκη, ο Αντώνης Βγόντζας είχε καθοριστικό λόγο για τις θεσμικές αλλαγές που επήλθαν εκείνη την εποχή και εξυγχρόνισαν το δίκαιο της χώρας. Οικογενειακό δίκαιο, νόμος περί ναρκωτικών, σοφρονιστικός κώδικας. Το πρώτιστο καθήκον του νομικού είναι εκείνο έναντι, προς και υπέρ της ελευθερίας. Δικηγόρος με την ιδεώδη σημασία της λέξης, δηλαδή λειτουργός της δικαιοσύνης και υπερασπιστής δικαιωμάτων. Ενεργός πολίτης και υπό την ιδιότητα αυτή φύλακας των θεσμών και ιδίως της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Υπηρέτησε σε θέσεις ευθύνης, Γενικός Γραμματέας Υπουργείων, Πρόνοιας, στο Υπουργείο Υγείας και Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων το 1987, συγχρηματοδοτούμενων δημόσιων έργων στο Υπουργείο Περιβάλλοντος Χωροταξίας, δημοσίων έργων το 1996, νομικός σύμβουλος στα Υπουργεία Δικαιοσύνης, Προεδρίας, Παιδείας και Υγείας. Πρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου Ιατρικής Ηθικής και Δεοντολογίας 2003-2004, μέλος του Νομικού Συμβουλίου του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας 2000-2011, μέλος του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης από το 1989 έως το 1994. Νομικός σύμβουλος του Εθνικού Θεάτρου Αθήνας για τα έργα στήριξης, αναπαλαίωσης και ανάπλασης του Εθνικού Θεάτρου από το 2004 έως το 2009. Νομικός σύμβουλος του Εθνικού Θεάτρου Αθήνας. Βαθιά δημοκράτης. Ο Αντώνης Βγόντζας ενέπνεε το σεβασμό τόσο λόγω της βαθιάς του γνώσης όσο και της ποιότητάς του. Εκδήλωση για τον Ούλοφ Πάλμε στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Προώθησε τις ελληνικές θέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον κόσμο. Πρόεδρος της Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαπραγμάτευση των συμβάσεων δικαστικής συνεργασίας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Αμερικής 2000-2003. Πρόεδρος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων που οριστικοποίησε την οδηγία για την κοντιλεόραση χωρίς σύνορα 88 με 89. Μέλος Επιτροπών Εμπειρογνωμόνων για τη σύνταξη οδηγιών σε θέματα μέσα μαζικής ενημέρωσης και πνευματικής ιδιοκτησίας 86 με 87. Μέλος της Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την παρακολούθηση της σύγκλησης του βουλγαρικού δικαίου στο Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης 2002. Μέλος Επιτροπών Εμπειρογνωμόνων σε θέματα δικαστικής συνεργασίας και αντιμετώπισης του οργανωμένου εγκλήματος. Πρόεδρος της Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαπραγμάτευση των συμβάσεων δικαστικής της συνεργασίας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Αμερικής 2002 έως 2003. Αρθρογραφούσε 90 με 95 στα νέα, καθημερινά μερικές φορές υπέγραφε ως τυπούκητος ή νεόκοπο 1990 με 1995. Στο ραδιοφωνικό σταθμό Sky ως τακτικός συνεργάτης και παραγωγός εκπομπών 2000 με 2019. Στην εφημερίδα Νέα Κρήτη από την ίδρυσή της με άρθρα επικαιρότητας Ελεύθερο Σημείο από 2000 έως 2008. Πρώτο θέμα 2008 με 2014. Καθημερινά από το 2014 έως το 2017. Άποψη από το 2017 έως το 2019. Σε εφημερίδες πανελλαδικής και περιφερειακής κυκλοφορίας από το 1983. Καθημερινός σχολιαστής της εφημερίδας, τα νέα σε όλη τη διάρκεια του ειδικού δικαστηρίου
που εκδίκασε το σκάνδαλο Κοσκοτά. Από τους ελάχιστους βαθείς γνώστες ολόκληρης της πολυσέλιδης δικογραφίας, παρατηρητής των δικαστικών συνεδριάσεων και γνώστης του πολιτικοδικαστικού παρασκηνίου εκείνον τον καιρό. Αγάπησα το δημοσιογραφικό λόγο και πολέμησα μέσα από αυτόν για χρόνια. Εφήμερος και ζωντανός με μάγευε. Έγραψε 8 βιβλία. Τυπούκητος, χρονικό χωρίς ψευδώνυμο, το 1996. Η προσωπικότητα και το έργο του Μαγκάκη, το 1999. Ποινική δικαιοσύνη, νομοθεσία, ενομολογία, θεωρία και πράξη, το 2003. Διεθνής ποινική συνεργασία προοπτική ή παγίδα, το 2003. Ανάμεσα στη μικρή και μεγάλη ιστορία, το 2006. Η δίκη του Ανδρέα Παπανδρέου, το 2010. Πορεία στην ομίχλη της κρίσης, το 2012. Μεταπολίτευση, το 2019. Στις 11 Οκτωβρίου 1993, την επόμενη μέρα των εκλογών, αναρωτήθηκα αν θα πρέπει να συνεχίσω να γράφω. Αγάπησα το δημοσιογραφικό λόγο και πολέμησα μέσα από αυτόν για χρόνια. Εφήμερος και ζωντανός με μάγευε. Έχοντας την ευθύνη του νομικού γραφείου του Ανδρέα Παπανδρέου, έπρεπε να αποφασίσω για το πρακτέο. Ο έμπειρος και σεβαστός Λέων Καραπαναγιώτης μου έδωσε τη λύση. Θα έγραφα με ψευδώνυμο στα νέα. Θα διατηρούσα τη δυνατότητα παρέμβασης, αλλά χωρίς την υπογραφή μου, που ρυψοκίνδυνα έθετα πάντα, δίχως κανένα δισταγμό. Διάλεξα το ψευδώνυμο Τυπούκητος. Αθήνα, 9 Αυγούστου 1996. Γράφω την αλήθεια. Προσπάθησα με αγωνία. Και από τη φύση του πράγματος συμπληρώνω τα γεγονότα με κρίσεις. Και αυτές, ελπίζω, είναι ειλικρινείς. Αναπόφευκτα παραλείπω κάποιες κρίσεις και γεγονότα. Γιατί, όπως εξήγησα, δεν μου επιτρέπονται όλα. Αυτά όμως που δημοσιεύω δεν παραπλανούν, ούτε ενθαρρύνουν ή αποτελούν βάση για στρεβλές κρίσεις. Αθήνα, Σεπτέμβριος 2006. Αθήνα, βιβλιοπαρουσίαση, 6 Φεβρουαρίου 2007. Καταπιάνομαι με όσα καινούρια μπορώ να κατανοήσω και με περισσότερες προσπάθειες από όσες δαπανούν οι νέες γενιές. Η θέλησή μου για ζωή παραμένει ακέραιη. Όλα όσα ιστορώ τα έχω ζήσει. Συνιστούν βιώματά μου. Και όλα έχουν έναν άξονα. Το δίκαιο και τη δικαιοσύνη. Αθήνα, Σεπτέμβριος 2006. Ο Αντώνης έφυγε στις 29 Μαρτίου του 2019 μαχόμενος μέχρι την τελευταία στιγμή. Αποχαιρετώ με μεγάλη θλίψη το συγκροτημένο και μαχητικό δικηγόρο, το μελετητή του δικαίου, τον έγκυρο αναλυτή των θεσμικών προβλημάτων της χώρας, τον πάντα διαθέσιμο φίλο, τον τρυφερό άνθρωπο, είπε ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Ο νομικός, ο πολιτικός, ο συνεργάτης, ο συγγραφέας. Χαιρετισμός, Οδυσσέας Ιωάννης Ζώρας. Ο πολιτικός Αντώνης Βγόντζας, Ευάγγελος Βενιζέλος. Ο νομικός Αντώνης Βγόντζας, Δημήτριος Βερβεσός. Ο συνεργάτης, ο άνθρωπος, ο φίλος, Δημήτριος Σταθόπουλος. Ο Φελέινι μη βλάπτην, μια δημιουργική συνεργασία, Ελένη Ασκητοπούλου. Ο Αντώνης Βγόντζας υπερασπίστηκε σε όλο του τον βίο αξίες και δικαιώματα, με το ίδιο σθένος σε όλες τις βαθμίδες της δικαιοσύνης. Στάθηκε δίπλα σε αυτήν και αγωνίστηκε για την ανεξαρτησία της. Δίδαξε νομικά με το ήθος και την εντιμότητα που τον διέκριναν. Η πολυσχηδής διαδρομή του ήταν γεμάτη από προκλήσεις που αντιμετώπισε χωρίς δισταγμό, αλλά παράλληλα με μοναδική σύνεση και δύναμη. Το αποτύπωμα και το αφήγημα της ζωής του υπήρξε πολυσήμαντο και βαθιά διδακτικό, με όσα έπραξε και με όσα έγραψε. Στα τελευταία, ανήκει τούτο το βιβλίο που φιλοδοξεί να αναδείξει, ανάμεσα σε όλα τα άλλα, την πρωτότυπη σκέψη του και να γίνει ένα ακόμα ταξίδι του στις θάλασσες της γνώσης, που λίγοι είχαν την τύχη να γνωρίσουν. Καθηγητής Οδυσσέας Ιωάννης Ζώρας.